χέρια του γεμάτα με αίμα που τρέχει ακόμα. Γεμάτα με χώμα κι ας βρέχει γεμάτα με λάσπη. Να μην ξεχάσει τη γη του μέσα στο κόκκινο χρώμα. Δεν μπορεί να το πιστέψει. Χθες ήτανε πρίγκιπας, μα τώρα μόνο κραυγές. Όπως ήταν αναμενόμενο, οι αφίξεις κατά τους καλοκαιρινούς μήνες αυξήθηκαν κατακόρυφα. Πέρα από τους προφανείς λόγους των καλών καιρικών συνθήκων, πιθανή αιτία μπορεί να θεωρηθεί και η εντατικοποίηση της επιχείρησης τρίτων στην κεντρική Μεσόγειο, που ήρθε να σπρώξει τα μεταναστευτικά ρεύματα στις πύλες της Ανατολικής Μεσογείου. Η αύξηση των αφίξεων είχε δει αρχίσει να φαίνεται από την Άνοιξη, όμως μέσα στους καλοκαιρινούς μήνες και ιδιαίτερα τον Αύγουστο κορυφώθηκε. Να σε πάντα τίμιος, δίκαιος. Πιο συγκεκριμένα, σύμφωνα με τα στατιστικά στοιχεία που προκύπτουν από τις αστυνομικές αρχές, για το πρώτο 7μηνο του 2015 στη Λέσβο, συνελήφθησαν για παράνομη είσοδο και παραμονή 61.636 μετανάστες, αριθμός που αντιστοιχεί στο 39% των συνολικών συλλήψεων στην ελληνική επικράτεια. Με τα νούμερα που καταγράφονται στον τοπικό τύπο όμως, οι αφίξεις μόνο για το μήνα Αύγουστο ξεπερνάνε τις 85.000. Οι αριθμοί αυτοί δεν θυμίζουν σε τίποτα οτιδήποτε άλλο έχει ξαναδεί το νησί. Έχεις νιώσει ποτέ σου μετανάστης? Έχεις νιώσει ποτέ σου μετανάστης? Από τον Μάιο είχαν αρχίσει να κορυφώνονται οι αντιδράσεις για την ολοένα και μεγαλύτερη παρουσία μεταναστών μεταναστριών στο λιμάνι της Μυτιλήνης, με το βασικό επιχείρημα που διαπιστωνόταν από επαγγελματικούς συλλόγους φορείς και τον τοπικό τύπο να είναι ότι η εικόνα αυτή έρχονταν σε σύγκρουση με το τουριστικό προσωπείο που ήθελε να προβάλλει το νησί. Οι τοπικές αρχές, ανταποκρινόμενες στις ρατσιστικές αυτές φωνές, προχώρησαν στη δημιουργία ενός άτυπου προσφυγικού καταβλισμού στο χώρο του Καρά-Τεπέ, 2 χιλιόμετρα βόρεια της πόλης Μυτιλήνη, στα τέλη Μαΐου. Ο χώρος αυτός δημιουργήθηκε μετά από παρέμβαση του Δημάρχου Λέσβου και προοριζόταν να φιλοξενήσει περίπου 300 μετανάστες σε σκηνές της πολιτικής προστασίας που πρόσφερε η περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Ήταν κι άλλοι διπλά πρόσωπα σκοτεινά μέσα στη νύχτα. Άλλοι κρύβαν πίκρα δακρυσμένοι κι άλλοι ανακουφισμένοι ευχαριστούσαν τον Θεό. Ήταν χαρούμενοι που γλίτωσαν και φτάσαν εδώ μέσα σε αυτή τη βάρκα που ταξίδευε στο άγνωστο αργά. Κοίταξε ψηλά και κλείσε τα μάτια του και με τη φαντασία του γύρισε πίσω. Πίσω σε εκείνη τη γιορτή που χαρούμενοι. Οι μετανάστες οδηγούνταν εκεί αφού αρχικά εγκαταστήθηκε κλιμάκιο του λιμενικού σώματος, το οποίο είναι και υπεύθυνο για την αρχική καταγραφή των συλληφθέντων μεταναστών, έτσι ώστε να μπορέσουν στη συνέχεια να οδηγηθούν στο κέντρο ταυτοποίησης της Μόριας. Αποτελεί δηλαδή μια άτυπα ανοιχτή δομή, στην οποία βρίσκονται εγκλωβισμένοι μετανάστες-μετανάστριες λόγω των γραφειοκρατικών διαδικασιών που χρειάζονται να περάσουν για να πάρουν το χαρτί που θα τους επιτρέψει την έκδοση εισιτηρίου για τα καράβια που θα τους μεταφέρουν στον Περαία ή την Καβάλα. Βρίσκονται στην ουσία εγκλωβισμένοι χωρίς την απαραίτητη παρουσία μπάτσου, σηματοπλέγματος κτλ. Καθώς λυπημένος του χάιδευε το πρόσωπό του. Ο αέρας μύριζε λίγο διαφορετικά, σαν να ήταν άρρωστος και μολυσμένος από χημικά. Είχαν πολλά παλάτια εκεί, τσιμεντένια, χτισμένα κολλημένα το ένα πάνω στο άλλο στριμωγμένα. Οι άνθρωποι δεν μιλάγαν πολύ, περπατάγαν και κοιτάζαν τη γη, σαν κάτι να τους είχε συμβεί, σαν κάτι μονίμως να τους κυνηγάει. Κι αυτοί τρέχουν μέρα νύχτα για αυτά που ζητάει. Όλο μόναχος περιτάνει όταν με μια σκέψη να βρει μια άκρη λεφτά να μαζέψει πίσω να επιστρέψει, μα δουλειά δεν είχε γι' αυτόν. Ήταν ξένος, ήταν άσχημος και βρώμικος, έτσι λοιπόν. Κι από τότε ψάχνει η μητρά αντικείμενα να βρει, να τα πουλήσει σε φανάρια. Μπας και κάποιος τον λυπηθεί, μπας και κάποιος του δώσει ένα κέρμα παραπάνω για να πάρει φαΐ. Αποτέλεσμα της δημιουργίας του καταβλισμού ήταν να αποσυμφορηθεί το κέντρο του λιμανιού της Μυτιλήνης από τους μετανάστες που περίμεναν για τη σύλληψη και καταγραφή τους. Όπως όμως ήταν αναμενόμενο, η μεγάλη σε αριθμό αφίξη και έλλειψη οποιασδήποτε στοιχειώδους υποδομής για την παραμονή ανθρώπων στον χώρο του Καρά-Τεπέ οδήγησε στο να δημιουργηθούν στην περιοχή καταστάσεις που με τη σειρά τους οδήγησαν σε σωρία αντιδράσεων. Διάφορες ρατσιστικές ανακοινώσεις εμφανίστηκαν στον τοπικό τύπο, ασκώντας πίεση στις τοπικές αρχές να βρουν λύσεις σε ένα ζήτημα που είχε δημιουργηθεί μέσα από τις κυροσκοπικές και εντελώς επικοινωνιακές κινήσεις στις οποίες είχαν προβεί. Παράλληλα όμως, κλιμακούμενες αντιδράσεις υπάρχουν και από τους ίδιους τους μετανάστες, οι οποίοι αντιδρώντας στη συνέχιση της εξαθλίωσής τους προχωρούν σε διαμαρτυρίες, αποκλεισμούς δρόμων αλλά και βίαια ξεσπάσματα. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες είναι αδύνατο να αποφευχθούν και συγκρούσεις μεταξύ τους. Συγκρούσεις που βρίσκουν κυρίως αφορμή στην προτεραιότητα που δίνουν οι αρχές στη διεκπεραίωση των απαραίτητων διαδικασιών για τους Σύριους σε σχέση με τους υπόλοιπους, αλλά και σε φυλετικές διακρίσεις που υπάρχουν και μεταξύ τους. Όταν είσαι μετανάστης, μυρίζεις βασανισμό. Όταν είσαι μετανάστης, μυρίζεις καμένη σάρκα.
Για να καμφθούν οι αντιδράσεις των λιγοστών κατοίκων της περιοχής αλλά και των επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται εκεί, αλλά μετά και από το θάνατο ενός μετανάστη στις 24 Ιουλίου, οι αρχές προχώρησαν σε δηλώσεις κλεισίματος του χώρου. Στην πραγματικότητα όμως προχώρησαν απλώς σε διαχωρισμό των μεταναστών που παρέμεναν εκεί, δημιουργώντας ένα άτυπο καθεστώς διαχωρισμού των Συρίων με τους υπόλοιπους. Μεταφέροντας τη διαδικασία σύλληψη και καταγραφή στον χώρο του λιμανιού της πόλης, κράτησαν το χώρο για τη φιλοξενία κυρίως των Σύριων και οι υπόλοιποι παραπέμπονταν για διαμονή στους χώρους γύρω από το κέντρο κράτησης της Μόριας. Μετά τα τεράστια νούμερα φίξεων των τελευταίων ημερών όμως, ο σχεδιασμός αυτός είχε με τη σειρά του καταρρεύσει. Ομάδες κοινών που στείνονταν από μετανάστες έχουν αρχίσει να εμφανίζονται σε ολοένα και πιο πολλά σημεία της πόλης, με κυριότερα το λιμάνι, το πάρκο Αγίας Ειρήνης και το χώρο γύρω από το Δημοτικό Θέατρο. Είσαι μετανάστης, μυρίζεις το θάνατο. Η ζωή μας είναι κόλαση πάνω στα βουνά. Εκεί που έτυχε να γεννήθω δεν είχα λεφτά. Έτσι αναγκαστήκα να φύγω από εκεί παράνομα. Με αυτοσχέδια βάρκα μέσα από ένα σωρό ποτάμια. Στα σύνορα ακουγόντουσαν παντού κραυγές. Βασανιστήρια δεν έχουν, σου λέω τέλος ποτέ. Γυναίκες που βιαστήκανε, παιδιά μαχαιρωθήκανε. Οι εγκαταστάσεις του κέντρου κράτησης έχουν δοθεί εξ ολοκλήρου στην κάλυψη των αναγκών του κέντρου ταυτοποίησης, πλην της μίας πτέρυγας που προοριζόταν για το κέντρο πρώτης υποδοχής και παραμένει κλειστή λόγω κατασκευαστικών λαθών. Το προσωπικό για τις διαδικασίες ταυτοποίησης έχει αυξηθεί μέσα στο καλοκαίρι και υπολογίζεται ότι περνάνε τα 600 με 700 άτομα την ημέρα, ενώ κάποια δημοσιεύματα αναφέρονται σε παραλαβή νέων μηχανημάτων ταυτοποίησης τις επόμενες ημέρες που θα αυξήσουν τις υπάρχουσες δυνατότητες. Ο μέσος χρόνος παραμονής για τους μετανάστες που περιμένουν τη διαδικασία ταυτοποίησης τους στο κέντρο είναι 10-15 ημέρες. Πρέπει να σημειωθεί, οι διαδικασίες ταυτοποίησης γίνονται σε όλες τις υπόλοιπες εθνικότητες, πλην των Σύριων, στους οποίους οι αστυνομικές αρχές εκδίδουν υπηρεσιακά σημειώματα για να τους επιτραπεί το ταξίδι προς την Αθήνα και να ολοκληρωθεί η διαδικασία σε διεύθυνση Λαοδαπών Αττικής στην Πέτρου Ράλη. Όταν είσαι μετανάστης μυρίζεις βασανισμό. Όταν είσαι μετανάστης μυρίζεις το θάνατο. Σύρματα καρφωμένα μες στη σάρκα μπηγμένα. Χαρακωμένα τα σώματα και τα μάτια κλεισμένα. Η μόνη λέξη που Γύρω από το κέντρο κράτησης έχει δημιουργηθεί ένας δεύτερος άτυπος καταβλισμός. Εκατοντάδες μετανάστες στείνουν σκηνές στα γύρω οικόπεδα, περιμένοντας τη σειρά τους για να περάσουν από τις εν λόγω διαδικασίες. Όπως και στον καταβλισμό του Καράτεπέ, δεν λείπουν και σε αυτό το σημείο τα φαινόμενα εκμετάλλευσης από ντόπιους, αλλά και αυτά των συγκρούσεων ανάμεσα στους μετανάστες. Τη Δευτέρα, 31 Οκτώου, έγινε γνωστός ο θάνατος μιας Σομαλής μετανάστριας από παθολογικά αίτια. Σύμφωνα με τα δημοσιεύματα, στη γυναίκα της είχε υποδειχθεί από το ιατρικό προσωπικό του νοσοκομείου να παραμείνει κλινήρης, αλλά η ίδια επέλεξε να επιστρέψει στο κέντρο κράτησης, όπου βρισκόταν και η μητέρα της και τα παιδιά της, για να μην καθυστερήσει η έκδοση των εγγράφων τους. Επιτέλους σταματήστε, κουραστήκα πια να με χτυπάτε επειδή μιλώ σπαστά ελληνικά. Όταν είσαι μετανάστης μυρίζεις οργή. Όταν είσαι μετανάστης μυρίζεις αίμα πολύ. Όταν είσαι μετανάστης μυρίζεις βασανισμό. Te han hecho sentirte inferior por creerte diferente. Tenemos que enseñar, aprender hasta que la nacionalidad no nos represente. Από ποιας γης τα μέρη βρέθηκες εδώ. Οι νέες πολιτικές ξεκίνησαν να επανεφαρμόζονται στα μέσα Ιουλίου και βρήκαν χώρο στα πρωτοσέλιδα των τοπικών εφημερίδων. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν, οι δυνάμεις του λιμενικού και της Frontex άρχισαν τις αποτροπές εισόδου στα σκάφη των μεταναστών που προσπαθούσαν να προσεγγίσουν το νησί, ενώ δεν λείπουν και αναφορές για ληστείες και επαναπροωθήσεις από άνδρες του λιμενικού αλλά και άγνωστους κουκουλοφόρους. Οι επιχειρήσεις αυτές εξελίσσονται και σε συνεργασία με την τουρκική ακτοφυλακή, η οποία άγνωστο έναντι ποιων ανταλλαγμάτων εντατικοποίησε τις περιπολίες της στην ανατολική πλευρά των συνόρων. Μέσα σε τρύπες, σε λαγούμια, μέσα στο χώμα, να χωρέσεις τη ζωή σου και να θυμάσαι μια πατρίδα. Ένα πιθανό αποτέλεσμα των επιχειρήσεων αυτών ήταν να οδηγηθούν αρχικά οι ροές προς άλλα σημεία εισόδου του Αιγαίου, οδηγώντας τα γνωστά αποτελέσματα που παρακολουθήσαμε να λαμβάνουν μέρος στην ΚΟ. Οι αντιδράσεις και το αδιέξοδο για τη διαχείριση κατάστασης στην ΚΟ, αλλά πολύ πιθανόν η δημοσιοποίηση βίντεο και πληροφοριών από τις επιχειρήσεις αυτές, οδήγησαν στη χαλάρωση, αλλά όχι τον τερματισμό των επιχειρήσεων αποτροπής ξανά. Θα πρέπει να εξεταστεί κατά πόσο σχετίζονται οι επιχειρήσεις αυτές, άμεσα ή έμεσα, με την αύξηση των ναυαγίων με θύματα τον τελευταίο καιρό. Την τελευταία εβδομάδα, μόνο από τις ακτές της Λέσβου έχουν ανασυρθεί 4 νεκροί από τουλάχιστον 3 διαφορετικά ναυάγια, ενώ συνεχίζουν να αγνοούνται 3 άτομα. Να αναρωτιέσαι σαν περνάς μπροστά από τους αστυνόμους, αν θα γυρίσεις στην πατρίδα
αν θα γυρίσεις στην πατρίδα ζωντανός. Από ποια στα μέρη βρεθήκες εδώ, μικρό πουλί ντυμένο μετανάστης. Από ποια στα μέρη βρεθήκες εδώ, μικρό πουλί ντυμένο μετανάστης. Σημαντικός χώρος όμως στην περιγραφή του ζητήματος των μεταναστευτικών ροών που διέρχονται του νησιού χρειάζεται να αφιερωθεί στην εκμετάλλευση που υφίστανται από ντόπιους επιχειρηματίες και μη, αλλά και στη βιομηχανία που έχει στηθεί γύρω από τις ανάγκες των ανθρώπων που φτάνουν. Ένα φαινόμενο που αναπτύσσεται στο νησί είναι τα λεγόμενα κοράκια. Πρόκειται για ντόπιους οι οποίοι περιμένουν στους αχτές που καταφθάνουν μετανάστες, κλέβοντας τις μηχανές από τις βάρκες και ό,τι άλλο τους φαίνεται χρήσιμο. Δημοσιογραφικά άρθρα εντάσσουν πολλούς από αυτούς σε κυκλώματα που επαναπροωθούν τις μηχανές πίσω στην Τουρκία για την επανάληψη του ταξιδιού. Η εμφάνισή τους δεν είδε με καμία μυστικότητα, αφού υπάρχει και έντονος ανταγωνισμός μεταξύ τους και είναι ευρέως γνωστή στην τοπική κοινωνία. Προς εκμετάλλευση των μεταναστών προστρέφουν και πολλοί άλλοι, αποκομίζοντας σημαντικά οικονομικά ωφέλη, είτε από την πώληση ειδών πρώτης ανάγκης σε πολύ ψηλές τιμές, νερό, σκηνές, τροφή, φόρτιση κινητών τηλεφώνων κτλ., είτε από τη μεταφορά τους από το σημείο εισόδου προς την πόλη της Μυτιλήνης για τις ανάγκες καταγραφής τους. Μετανάστη, μια βραδιά Τετάρτη για την ξένη γη. Παράλληλα, σημαντικά ωφέλη αποκομίζονται και από τη βιομηχανία κράτησης, σύντησης και στέγασης. Από την πρώτη στιγμή στους προαναφερόμενους καταβλισμούς βρέθηκαν καντίνες, άγνωστο ποιες διαδικασίες ακολουθήθηκαν για να βγάλουν τις άδειες λειτουργίας τους στον χώρο, και για κάποιες από αυτές υπάρχουν αναφορές για υπερκοστολόγηση των προϊόντων που διαθέτουν. Τεράστια κέρδη όμως υπολογίζονται για τις εταιρείες που έχουν τα συμβόλαια σύντησης, για τους καταβλισμούς και το κέντρο κράτησης. Αν υπολογιστεί ότι η συμφωνήθησα τιμή είναι 7,45 ευρώ την ημέρα για κάθε πρόσωπο, χωρίς ΦΠΑ, και ιδιαίτερα μέσα στον Ιούλιο και τον Αύγουστο καλούνται να καλύψουν τις ανάγκες για μέχρι 3.000 άτομα την ημέρα, είναι εύκολο να αντιληφθεί κανείς τα κέρδη που υπάρχουν από αυτό το τομέα. Καταγγελίες υπήρξαν και για την εταιρεία ΑΝΕΚ, αφού το πρώτο δρομολόγιο το οποίο και διεκπεραίωσε μεταφέροντας μετανάστες από Κο, Κάλυμνο, Λέρο και Λέσβο, χρέωσε το εισιτήριο της οικονομικής θέσης 60 ευρώ, τη στιγμή που το αντίστοιχο εισιτήριο με τις υπόλοιπες εταιρείες είναι 46 ευρώ και 47 ευρώ αντίστοιχα. Μέσα σε όλα αυτά, νέα κονδύλια συνολικού ύψους 30 εκατομμυρίων ευρώ αναμένονται να εκταμιευθούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την κατασκευή και τον εξυγχρονισμό κέντρων κράτησης στα νησιά του Αιγαίου, με μεγάλο μέρος από αυτά να αναμένεται να κατευθυνθεί προς το κέντρο κράτησης της Μόρια. Η ρευστότητα του πολιτικού σκηνικού στην Ελλάδα το κάνει πολύ δύσκολο ώστε να υπάρξουν ασφαλείς εκτιμήσεις για το τι να περιμένουμε τον επόμενο καιρό. Υπάρχουν πολλές πληροφορίες που αναφέρονται σε χιλιάδες μετανάστες που βρίσκονται στα παράλια της Τουρκίας και θα προσπαθήσουν να προλάβουν το χειμώνα και να περάσουν στην Ελλάδα, κάτι που όμως θα εξαρτηθεί κατά πολύ από τις επιχειρήσεις αποτροπής που θα αναπτυχθούν από τις λιμενικές δυνάμεις των δύο χωρών και της Frontex. Εμπόδια που έρχονται να κατασκευαστούν στη μέχρι πρότινος βασική διαδρομή των μεταναστριών προς την κεντρική Ευρώπη, αλλά και αλλαγές στις πολιτικές που εφαρμόζουν διάφορες χώρες μπορεί να επιφέρουν αλλαγές στις διαδρομές που ακολουθούνται. Με ενδιαφέρον παρακολουθείται επίσης η πρόθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ελλάδας για την κατασκευή ενός hot spot κέντρου στον Πειραιά, στα πρότυπα της Σικελίας, και τι μπορεί να σημαίνει αυτό για τις καταστάσεις που δημιουργούνται στα νησιά. Με λένε μετανάστη, δε με θέλουν πουθενά και με θεωρούν λαθρέο γιατί δεν έχω καρδιά. Στον τόπο μου πεθαίνουν απ' την πείνα τα παιδιά
και στον τόπο που πηγαίνω λένε τους κλέβω τη δουλειά. Για τον νόμο είμαι βάρος και δεν θα πρέπει να ζω, μα εγώ υπάρχω παραπλεύρος και απ' το υπόγειο τραγουδώ. Μετανάστης θα πει να σε ξένος παντού και στον τόπο που αφήνεις και στον τόπο προορισμού. Προορισμός ο χάρτης και πηξίδα η καρδιά. Πορεύομαι μονάχος με τη θλίψη συντροφιά. Με χρειάζονται όταν κάνω σχεδόν τζάμπα τη δουλειά. Μα όταν προσπαθώ να ζήσω τότε δεν με θέλουν πια. Κανένας δεν με νιώθει στο βορρά της σιγουριάς. Είμαι ο ξένος που θυμίζει πως είμαι ένας από εσάς. Μετανάστης θα πει να σε ξένος παντού και στον τόπο που αφήνεις και στον τόπο προορισμού. Προορισμός ο χάρτης και πηξίδα η καρδιά. Πορεύομαι μονάχος με τη θλίψη συντροφιά. Μετανάστης θα πει να σε ξένος παντού και στον τόπο που αφήνεις και στον τόπο προορισμού. Στην Αστόρια μετανάστης, Αυστραλία μετανάστης, Σουηδία μετανάστης κι όμως ήμουν άνθρωπος. Με λένε μετανάστη, δεν με θέλουν πουθενά και με θεωρούν λαθρέο γιατί δεν έχω χαρτιά. Κι ας μην έχω χαρτιά, έχω όμως καρδιά που αντέχει τον πόνο και βαστά την ανθρωπιά. Στην Αθήνα μετανάστης, στο Παρίσι μετανάστης, στο Δουβλίνο μετανάστης κι όμως είμαι άνθρωπος. Για τον νόμο είμαι βάρος και δεν θα πρέπει να ζω, μα εγώ υπάρχω παραπλεύρος και απ' το υπόγειο τραγουδώ. Μετανάστης θα πει να σε ξένος παντού και στον τόπο που αφήνεις και στον τόπο προορισμού. Αλβανός μετανάστης, Αφρικανός μετανάστης, Αφγανός μετανάστης κι όμως είμαι άνθρωπος. ما في حدا بحس بالغربة إلا إذا إنه بحس غريب في بلده أو غريب جواه. Κανείς δεν πάει να γίνει ξένος αλλού, αν δεν νιώθει ήδη ξένος στον τόπο του ή ξένος στον εαυτό του. Nobody likes to become foreigner unless he feels foreign in his country or in himself.